Πού έχεις το γύργα μου το πεινάω. Θα ήθελα μια πίτσα από την Pizza Hut. Μια pepperoni lovers. Ναι, με κοκακόλα κανονική, κόκκινη. Τι εννοείται δεν έχετε κοκακόλα? Θέλω εγώ μια κοκακόλα κανονική. Σας προειδοποιώ, αν δεν μου βρείτε κοκακόλα θα πάρω από Ντόμινος. Καλά λοιπόν, πάρω από Ντόμινος. Όχα μαν, χτυπάει το τηλέφωνο. Πιτσαρία Ντόμινος παρακαλώ. Ναι, γεια σας, θα ήθελα μια πίτσα μαργαρίτα. Ναι, πίτσα μαργαρίτα. Τι άλλο? Και μια κοκακόλα. Κανονική. Οκ, κυρία μου. Ένα λεπτό. Τόνι, έχουμε κοκακόλα κανονική. Λυπάμαι κυρία, δεν έχουμε κοκακόλα κανονική. Να βρείτε! Αφήστε το καλύτερα. Φέρτε μόνο την πίτσα. Και κύριε, πού είσαστε? Στο δωμάτιό μου. Φέρτε μου την πίτσα στο Χαλάνδρι, Ηρών Πολυτεχνείου 26.